Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι αν θέλεις φυσικά, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβάζουμε ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Γίνεται εκεί καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους, έτσι. Και για σήμερα θα βάλω σαν θέμα τι έγινε στο παρελθόν και τι θα γίνει στο μέλλον. Για πάμε να δούμε τι είχε γίνει στο παρελθόν. Πάμε να δούμε πρώτα για το παρελθόν και μετά θα δούμε τι θα γίνει στο μέλλον. Πάμε να δούμε την ιστορία λοιπόν, τι είχε συμβεί στο παρελθόν σας. Πετάχτηκε η κάρτα, δεν πειράζει. 7 πεντάκτηνα. Αρχικά έχουμε ένα άτομο που είτε ανήκει στο ζώδιο του Ταύρου ή γνωριστήκατε σε εργασιακό χώρο ή γενικότερα δείξατε στο παρελθόν πολύ επιμονή. Είχατε μια σταθερότητα γιατί είχατε επενδύσει συναισθήματα εσείς, περιμένατε με αναμονή εδώ και πάρα πολύ καιρό, περιμένατε αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα, άρα κάποια εμπόδια είχε αυτός ο άνθρωπος, να δείτε κάποια αποτελέσματα. Για να δούμε τι έγινε. Θυσία λοιπόν, όντως εδώ δείχνει ότι περιμένατε πολύ καιρό, μια θυσία η οποία με το αστέρι, σου έχω πει πάρα πολλές φορές ότι το αστέρι όταν είναι σε καλή ενέργεια μπορεί να γίνει και το μεγαλύτερο θαύμα πραγματικότητα, ενώ όταν είναι στη φάση που μας βγήκε τώρα, εδώ πέρασες λέει κατάθλιψη στο παρελθόν. Και ο άνθρωπος αυτός το έκανε αυτό, δηλαδή σε δημιούργησε μια δύσκολη συνθήκη για σένα και να νιώθεις ότι θυσιάστηκες και όχι να νιώθεις, να έγινε στην πραγματικότητα αγαπώντας τα χρήματα και πιστεύοντας αυτός ή αυτή τα άτομα που έχει γύρω του που τον ακολουθούν ή την ακολουθούν για οικονομικούς λόγους, ξεκάθαρα. Επίσης μας λέει ότι μπορεί με αυτό το άτομο να σε χειριζόταν πολύ, ειδικά σου λέω αν ήσασταν στα επαγγελματικά μαζί, αν ήταν σε υψηλότερη θέση, βασιλιάς Ράβδων, ξεκάθαρα, βασιλιάς Ράβδων συνήθως έχει υψηλή θέση, η δική του εργασία, έχει κάνει τα κουμάντα. Αυτό λέει, τη χειριζόταν τις καταστάσεις όπως ήθελε αυτός ή αυτή, και έτσι βλέπουμε έναν άνθρωπο, έναν άντρα ιδιαίτερα, να προσέχει τη δική του εικόνα, μπορεί να έχει και γάμο πάνω του αυτός, και να σε γεμίζει ανασφάλειες και να μην βρίσκει λύσεις, να μην παίρνει την κατάσταση στα χέρια του, απλά να δείχνει και καλά ότι είναι δυνατός, ισχυρός, ενώ στην πραγματικότητα δεν ήταν κάτι τέτοιο. Με τον πύργο εδώ διαλύθηκαν όλα. Πολύ ξαφνικά, εκεί που περιμένατε να μπουν τα πράγματα σε μία σειρά, μέσα από αποκαλύψεις, ξυπνήσατε με έναν τρόπο γιατί στο παρελθόν ίσως δεν θέλετε να δείτε τα πράγματα όπως τα δείχνει εδώ, την πραγματική, δεν τα βλέπατε με την πραγματική τους ματιά. Το κάνουμε αυτό οι άνθρωποι, ειδικά όταν δίνουμε ευκαιρίες, έτσι και εσύ. Καταστράφηκαν όλα και σου δημιούργησε ένα πάρα πολύ μεγάλο τραύμα και χάος αυτός ο άνθρωπος μέσα από πραγματικά ριζικές αλλαγές που έγιναν. Και μας λέει ότι υπήρχαν δύο πρόσωπα εδώ, εσείς και ένα άλλο πρόσωπο, και άμα βγάζει τον βασιλιά Ράβδον, όπως σου είπα πριν, μπορεί να υπήρχε και ένας γάμος δικός σου ή δικός του, περισσότερο του αγοριού, και αυτός ο άνθρωπος με τα οικονομικά και γάμο και τέτοια, τα ζήγιζε από εδώ, τα ζήγιζε από εκεί, δεν του έβγαιναν τα πράγματα και έτσι ξανά μας λέει τελείως ξαφνικά όμως αυτός ο άνθρωπος αποχώρησε και μάλιστα με μία αλλαγή η οποία την έκοψε την δική σας κατάσταση μέσω επικοινωνιών. Και ίσως πήρατε και διαζύγιο εσείς για αυτόν τον άνθρωπο ή ή χωρίσατε για να είστε με αυτόν τον άνθρωπο. Γενικά έγινε μια πάρα πολύ μεγάλη αδικία που λέτε ότι εδώ είναι κρυμμένα πράγματα τα οποία δεν έχουν αποκαλυφθεί σε αυτόν ή σε αυτήν και θέλετε με έναν τρόπο να σας πει την αλήθεια.
Και γενικά θέλετε να μαθευτεί η αλήθεια και κάποιος να πληρώσει εδώ, γιατί λέτε ότι όλο εγώ πληρώνω. Ξέρεις, είναι σαν αυτό που μου έβγαλες πριν με τη θυσία, ότι όλα εγώ τα έχω πληρώσει εδώ πέρα. Μάλιστα. Είμαστε στο παρελθόν, 3 πεντάκτηνα, μπορεί να βρεθήκατε, ναι, δείχνει, καταρχήν δείχνει, όπως σου είπα, ότι είχατε συνεργασία. Μία απάντηση είναι αυτή. Δείχνει ότι εμπλέκεται ένας άλλος άνθρωπος, αδερφός του, φίλος του, μπήκαν άτομα τέτοιου τύπου στη σχέση σας. Δείχνει που μπορεί να γνωριζόταν με τον άντρα σας, αν ήσασταν εσείς παντρεμένοι. Να συνεργαζόσασταν όλοι μαζί. Δείχνει λοιπόν ότι είχατε τέτοια θέματα. Επίσης δείχνει ότι εσύ μπορεί να απευθύνθηκε σε ένα πνευματικό για να μπορέσει να ξεκαθαρίσει τα πράγματα. Όμως αυτός λέει πολύ επιπόλαιο στο παρελθόν, μεγάλη επιπολαιότητα, δηλαδή τα έβλεπε όλα ως περιπέτεια και αυτό εσάς φυσικά σας δημιουργήσε δοκιμασίες και στρες, αλλά λέτε ότι δεν ήταν θαραλέος. Τα έβλεπε με μία άλλη ματιά, δεν ήθελε, λέει, να εγκλωβιστεί σε μία κατάσταση και σου έδειξε παράφορο έρωτα, δηλαδή παράφορη αγάπη, αλλά ανακαλύψατε ότι τελικά αυτό ήταν λίγο τις περιπέτειες και τις επανάστασης που προσπαθούσε να κάνει στη ζωή του ή στη ζωή της και δεν μπορούσε εκείνη τη στιγμή. Γιατί δεν μπορούσε? Γιατί είχε κλειστά τα μάτια στην αγάπη, δηλαδή έκανε ό,τι βλακεία μπορείς να φανταστείς, την έκανε αυτός ο άνθρωπος εδώ, 7 κύπελα, δεν έβλεπε μπροστά του. 10 επιλογές είχε. Εσύ ήσουν η μία η σωστή, τις 9 λάθος θα έκανε, καταλαβαίνεις. Εδώ είχε 7 βέβαια. Ψευδαισθήσεις, ένα άτομο με κυκλοθυμικό χαρακτήρα, ένα άτομο που δεν έχει σκοπό. Δεν μπορεί να βρει το σκοπό του, δεν ξέρει που πάει, δεν ξέρει που βρίσκεται, μέσα στην αναποφασιστικότητα, το μυαλό χαμένο. Ίσως με έναν τρόπο του δώσατε αξία και έτσι είχε πολλές επιλογές. Ξέρεις, ένας άνθρωπος όταν του δίνουμε αξία φωτίζεται και αρχίζει και έλκει. Οπότε μάλλον κάτι τέτοιο έγινε εδώ από εσάς. Ναι, βγαίνει βασιλιάς γης, βασιλιάς ράβδων και βασιλιάς γης, όταν είναι ανώριμοι όπως μας τους βγάζει εδώ, θυμωμένοι με το γυναικείο φύλο και είναι και παρτάκιδες, πάρα πολύ δύσκολη ενέργεια. Αυτοί οι βασιλιάδες είναι, Παναγία μου, άπιστοι και οι δύο και ατομιστές. Που σημαίνει ότι αυτά τα είχε αυτός ο άνθρωπος ο δικός σου και μπορεί να ήταν παράδειγμα κρυός με ταύρο ή ταύρος με κρυό. Όλα τα ζώδια παίζουν, απλά σου λέω η συμπεριφορά του πώς ήταν, έτσι, αλλά στην κακή βερσιόν αυτών των ζώδιων, όχι στην καλή, γιατί είπαμε στο παρελθόν. Έτσι λοιπόν με το βασιλιά πεντάκτηνο ποια ασφάλεια, μόνο ασφάλεια δεν ένιωθες κοντά του και έβλεπες ότι ήθελε να τα κάνει όπως σου είπα, όπως θέλει αυτό το άτομο και σου έδινε λίγο τυράκι τέλος πάντων για να σε γλυκαίνει, για να μην φεύγεις. Εσένα όλο αυτό σε φόβησε, ήταν σαν να, ειδικά όταν χωρίσατε, είναι σαν να είδες ένα τελείως διαφορετικό άτομο από ένα λιοντάρι που ήταν ήρεμο και μπορεί να ήσουν και περήφανοι γι' αυτόν, μας εμφανίζεται εδώ πέρα ένα, δεν ξέρω πώς το περιγράψω, ας το πω αγριογούρνο, ότι είναι από ένα λύκος, όπως θες πες το, εμφάνισε ένα τέτοιο πρόσωπο, ένα άγριο πρόσωπο, το οποίο δεν μπορούσες να το διαχειριστείς γιατί δεν το ήξερες αυτό το πρόσωπο. Τόσο διαφορά είχε, τεράστια διαφορά. Εσύ λες ότι ό,τι είχα χτίσει μαζί του χάθηκε, έφυγε. Με τα 9 πεντάκτηνα είχες εσύ είχες κάνει κάποια βήματα εδώ, ήθελες εντωμεταξύ επίσης να έχεις οικονομική ανεξαρτησία και αυτό το άτομο να μην το ήθελε. Γενικά έκανες κάποιες προσπάθειες οι οποίες δεν υπήρχε επιτυχία πάνω σε αυτές τις προσπάθειες και έδωσες, ξαναλέω, ευκαιρίες ίσως και σε χρόνια εδώ. Η Μεγάλη Ήρια παρόλα αυτά στα έδινε τα σημάδια, σου έλεγε είναι αυτό, είναι εκείνο, με τη διαίσθησή σου, τα διαισθανώσουν όλα και ίσως μέσω της διαίσθησης άρχισες να καταλαβαίνεις και κάποια πράγματα παραπάνω. Αυτός τρίτος βασιλιάς εδώ, χαμό, τους βλέπουμε τους βασιλιάδες όλους θυμωμένους, το πρόσωπό τους είναι πολύ θυμωμένο,
και έναν άνθρωπο πραγματικά που ήταν θολή η σκέψη του, θολή η ματιά του, έναν άνθρωπο που δεν ήξερε συναισθηματική τρικυμία μέσα του, δεν ήξερε πώς να διαχειριστεί το κομμάτι της αγάπης και έτσι όπως είπαμε πριν γύρισε το σύμπαν με τον τροχό, αλλά με ατυχία, δηλαδή γύρισε εκεί που κάπως του έφερε τύχη αυτού του ανθρώπου, δηλαδή πήρε τη δική σου την τύχη όλη, γύρισε ο τροχός και έφερε ατυχία σε εσένα και γίνατε οι χειρότεροι εχθροί με τα 5 ξύφη, δηλαδή σου έκανε bullying, σε χρησιμοποίησε, σου έκανε επιθέσεις, σου δημιουργούσε στρες, εξεπίτηδες, γενικά είχε ανταγωνιστικότητα μαζί σου, μεγάλη, και βέβαια αυτό που δημιουργούσε ήταν όλο άδικο για σένα, αλλά το δημιουργούσε τώρα. Και αυτή η επιθετικότητα δεν ξέρω από πού πήγαζε, γιατί τόσο επιθετικότητα, γιατί τώρα βλέποντας αυτούς τους 3 βασιλιάδες που είναι άπιστοι, που απιστεί κάποιος όταν έχει ανασφάλεια, φαντάζομαι ότι σε φοβότανε ή πίστευε ότι κάτι κάνεις εσύ ή δεν σου είχε εμπιστοσύνη με έναν τρόπο. Και έτσι λοιπόν αυτοί οι βασιλιάδες είναι σχεδόν αρκισιστές όταν έχουν τόσο εγωισμό, τόσο ανασφάλεια, δηλαδή κάνουν τα πάντα για να σου γυρίσουν το φταίξιμο σε σένα, ξέρεις όλες αυτές τις καταστάσεις που τις έχουμε συζητήσει άπειρες φορές εδώ στην παρέα μας. Γύρισε λοιπόν ο τροχός, ανάποδα όλα, όσες προσπάθειες με τα 9 πεντάκτηνα κι αν έκανες, έπεσαν στο κενό. Ένας άνθρωπος με τα 7 κύπελα, εδώ θα μπορούσα να πω ότι και εσύ λίγο εθελοτυφλούσες, να στο πω έτσι, δηλαδή βλέπω και εσένα ότι κάπως σαν να κάτι να φοβόσουν, να έψαχνες αυτή την ευκαιρία που δεν ερχόταν ποτέ να διορθωθούν τα πράγματα, μία αναποφασιστικότητα και εσύ για να δεις, δηλαδή ευκαιρίες αλλά χωρίς, δεν ήταν σωστός ο τρόπος που έδινες τις ευκαιρίες. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα γίνει στο μέλλον όμως, για να δούμε πώς θα εξελιχθεί η ιστορία και να δούμε και ποιες κάρτες ταιριάζουν με το παρελθόν. Για να δούμε, έχει μια σημασία για μας να δούμε σε σχέση με αυτές τις κάρτες που βρισκόμαστε σήμερα. Για να δούμε. 5 πεντάκτηνα, εσύ λες ότι αυτός ο άνθρωπος με άφησε χωρίς χρήματα, αν έγινε και γρήγορη αλλαγή και σε άφησε χωρίς χρήματα και όχι απλά σε άφησε, σου έδισε και κάτι ψίχουλα επίσης. Και αν δούλευες γι' αυτόν, μπορεί εσύ να βγάζεις τη δουλειά και να έπαιρνες ψίχουλα. Θέλεις τη δικαίωση αυτή, αυτή είναι εδώ την αδικία που έχεις στο παρελθόν, θέλεις να δικαιωθείς οπωσδήποτε στο μέλλον και όπως βλέπεις θέλεις να έρθει αυτός ο άνθρωπος γιατί έχεις παλέψει εδώ και αυτός όχι απλά θα έρθει, αλλά θα σου δώσει το σκύπτρο σου εσένα πίσω, αυτή είναι η δικαιοσύνη. Και κάποιος θα πληρώσει, έτσι. Με τα 6 πεντάκτηνα βρίσκεστε σε μια φάση σήμερα που λες ότι εγώ μόνο τα ψίχουλά σου δεν θέλω και τα λοιπά και θέλω να έρθεις γνωρίζοντας ακριβώς τι θέλεις από μένα και να με στηρίξεις και να σε στηρίξω για να προχωρήσουμε σε ένα μέλλον. Με τον ακόλουθο το ράβδον του λες ότι ναι, πραγματικά δεν δουλεύατε μαζί, τι γίνεται εδώ. Λες ότι το έβαλε στα πόδια μόλις είδε τα δύσκολα, κάτι που μας το λένε κατά κόρον τα ανοίγματα. Με τα 5 πεντάκτηνα λοιπόν είσαι σε μια φάση που λες ότι έχω μια αγωνία, πέρασα πάρα πολύ δύσκολα, αλλά εκεί έχω επιμονή. Έχω μείνει μόνη, στην απομόνωση, με οικονομικές απώλειες κτλ. Πέρασα πάρα πολύ δύσκολα, αλλά εκεί θέλω να δικαιωθώ. Μάλιστα, οκ. Εντάξει, με αυτά που πέρασες εδώ, λογικό είναι να θες μια δικαίωση. Για πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται. Περίμενε. Πάμε να δούμε στο μέλλον. 6 κύπελα, επανασύνδεση. Μάλιστα. Βλέπεις, κατευθείαν. Μας πάει λοιπόν σε μια επανασύνδεση που λέει ότι και εσείς και αυτός ο άνθρωπος νοσταλγείτε ο ένας τον άλλον. Ό,τι και να έγινε αυτή τη στιγμή, το μυαλό και των δυο σας γυρίζει στο παρελθόν και τις δικές σας αναμνήσεις, νιώθετε οικία παρόλα αυτά όσα γίνανε και νιώθετε ότι θέλετε να του δώσετε ένα κομμάτι αθωότητας, να τον αθωώνετε μέσα στο μυαλό σας, γιατί ψάχνετε ίσως και βρίσκετε, ίσως ξέρετε κάποια πράγματα τα οποία
τον οδηγούν στην αποτυχία, ειδικά αν γνωρίζεστε από παιδική ηλικία. Ή ήσασταν φίλοι, άρα το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά αυτόν τον άνθρωπο και έτσι λέτε ότι ίσως είμαι και ο μοναδικός άνθρωπος που βλέπει κάτι καλό επάνω του. Να τα 3 πεντάκτηνα πάλι, βλέπεις, έχουμε ίδιες κάρτες, πολύ ωραία, άρα το άνοιγμα συνδέεται. Παλέψατε λοιπόν εδώ, εσείς μόνοι σας μείνατε, ενώ είχατε ξεκινήσει με ένα συνδυασμό ατόμων και συνεργασιών, τώρα συνεργαστήκατε εσείς με ένα πνευματικό και μόνοι σας και ήταν και κάτι πάρα πολύ δύσκολο γιατί πήρατε όλο το βάρος εσείς επάνω σας και περιμένετε, είπαμε, τα αποτελέσματα αυτής της συνεργασίας, αλλά μέσα σε αυτή τη συνεργασία, είπαμε, κάνατε και μεγάλη μάθηση, εκπαίδευση, είπαμε τα πεντάκτηνα είναι η εκπαίδευση, εκπαιδεύτηκα. Για να φύγει αυτός ο άνθρωπος από τα 2 πεντάκτηνα, να πάρει αποφάσεις και να πάει στα 7 πεντάκτηνα, δηλαδή να καταλάβει τη βάση που έχετε εσείς οι δύο. Εδώ λοιπόν λέει ότι αυτό που είχατε είναι μακροπρόθεσμο, δεν είναι για λίγο. Είναι αυτό που λέμε ότι περιμένεις να λάβεις αυτό που έχεις κάνει, τους καρπούς. Εδώ λοιπόν έχεις κάνει, λέει, πολύ σκληρή δουλειά, με πολύ επιμονή. Έμαθες ξανά, μας το λέει αυτό, και τώρα ήρθε η στιγμή να πάρεις τους κόπους σου, να πάρεις, όχι τους κόπους σου, να μαζέψεις τους καρπούς των κόπων σου, με αποτελέσματα όμως τώρα. Τα αποτελέσματα που θα είναι και η τύχη. Επίσης με τη βασίλισσα Ξυφών, τώρα απαντάτε εσείς σαν βασίλισσα στα κορίτσια, ότι λες ότι ναι, δεν θα έρθεις έτσι απλά, θα σου βάλω πάρα πολλά όρια. Γιατί, λέει, μπορεί να με ανάγκασε σε μένα στο παρελθόν να πάρω και αυτό το διαζύγιο, με τη συμπεριφορά και αυτούς να δίλιασα. Γιατί η βασίλισσα Ξυφών έχει διαζύγιο πάνω της. Αλλά η βασίλισσα Ξυφών έχει ενέργεια και ζυγού, δηλαδή έχει τις 2 κάρτες στη σειρά με το ζυγό και τη δικαίωση. Πολύ, είσαι έντονα ενεργοποιημένη πάνω στο κομμάτι αυτό. Επίσης, πάνω στο σπαθί έχουμε μία πεταλούδα που εσύ δεν τη βλέπεις, εδώ θα τη δεις, που είναι ότι θα τον δεχτείς αυτόν τον άνθρωπο μόνο αλλαγμένο, μεταμορφωμένο. Και έτσι λοιπόν λέει αυτή η βασίλισσα ότι ναι, περιμένω την επικοινωνία σου, αλλά να έχει κάτι να μου δώσει, να είναι κάτι γερό από αυτό που θα μου πεις. Θα κάνω μία κριτική απέναντι σε αυτά που θα πεις, αλλά λες ότι εγώ θα είμαι αντικειμενική, αλλά θα σου βάλω και καθαρά όρια, έτσι. Για να δούμε στη δικαίωση επάνω, ναι, η βασίλισσα, βλέπεις τώρα, 3 βασιλιάδες είχαμε πριν, 3 βασίλισσες έχουμε τώρα. Περιμένει λοιπόν αυτή η βασίλισσα της γης το δώρο της, γιατί λέει ότι εγώ σε φρόντισα πάρα πολύ καλά σε όλη τη διαδρομή που ήμασταν μαζί, ακόμα και φίλοι όταν ήσασταν, αν ήσασταν, δεν είπαμε, όλα τα στοιχεία δεν ισχύουν για όλους, έτσι. Σε φρόντισα, λέει, τόσο καλά και με πρακτικό τρόπο και τώρα περιμένω να με φροντίσεις εσύ με πλούτο συναισθηματικό και πλούτο οικονομικό. Γιατί αυτή η βασίλισσα βάζει τα όρια, αλλά την ενδιαφέρει πάρα πολύ και η οικονομική της κατάσταση, κάτι που στο παρελθόν δεν το έκανε. Τώρα όμως την ενδιαφέρει ο βασιλιάς Πεντάκτηνων να γίνει σωστός απέναντί της και λέει επίσης, περιμένω να πάρεις την κατάσταση στα χέρια σου με το άρμα, να πάρεις τα ενία στα χέρια σου για να αλλάξουν τα πράγματα και να δω ότι κάνεις βήματα σωστά απέναντί μου και θέλω να σε δω, λέει, να λες εσύ, θέλεις να το δεις αυτό το άτομο να είναι πάρα πολύ αποφασισμένος, να ξέρει τι θέλει, να μην παλεύουν οι δυνάμεις μέσα του και να είναι κοινός ο στόχος, ο σκοπός κτλ. Είσαι πιο ψαγμένη εσύ. Υπότις ράβδον το βλέπεις, υπότις ράβδον από πάνω, βλέπεις. Ωραία. Για να δεις, σου λέω τι ωραία που κουμπώνουν τα χαρτιά. Με τον υπότι ράβδον όμως, κάτι που στο παρελθόν ήταν ανάποδο, δηλαδή δεν είχε το θάρρος, τώρα μας λέει, όποια έβρισκε ένα τοίχο, το βλέπεις τον τοίχο. Στα εμπόδια τι είχαμε πει και με τον ακόλουθο ότι την κοπανούσε. Τώρα όμως λέει, σε όποια απόσταση χιλιομετρική και να είναι, εγώ λέει θα την καλύψω, εμπόδια δεν βλέπω μπροστά μου, εδώ το άλογο είναι κάτω και πάει να κάνει βήματα, δεν έκανε κάτι μικρά βηματάκια, ενώ τώρα δεν τι μεγάλο βήμα κάνει, τώρα είναι ενθουσιασμένος.
Άρα μας απαντάει αμέσως ότι εγώ θα πάρω την κατάσταση στα χέρια μου και λέει θα κάνω την προσπάθειά μου με θάρρος και με γοητεία. Εκεί θα σε πείσει, έχει και γοητεία τρομάρα του. Λέει, έχω ελευθερωθεί από τα εμπόδια μου και θα έρθω με τέτοιο τρόπο, πάλι με παράφορο έρωτα για σένα, αλλά με μια επανάσταση που θα με πεις, έτσι πως θα επαναστατήσω, θα πεις πού όρεση, πού το είχε αυτό το θάρρος κρυμμένο αυτός ο άνθρωπος, δηλαδή τόσο καιρό δεν έκαμνε τίποτα, αλλά ξαφνικά σαν να έγινε ένας άλλος άνθρωπος, αλλά τώρα με την καλή έννοια όμως. Για να δούμε, 8 ράβδι. Και τοξότης εδώ, τοξότης εδώ, 2 κάρτες. Και λέει ότι θα το κάνει και γρήγορα. Πώς έφυγε γρήγορα και ξαφνικά, έτσι θα κάνει μια κίνηση και θα έρθει γρήγορα και ξαφνικά. Δηλαδή εκεί που μπορεί να σου στείλει ένα μήνυμα, γιατί οι 8 ράβδοι έχουν να κάνουν και με τις επικοινωνίες, να στείλει ένα μήνυμα και ξαφνικά να σε διεκδικήσει, να σου πει αύριο θα μείνουμε μαζί. Τέτοια γρηγοράδα. 8 ράβδι λοιπόν θέλει να αλλάξει τα πράγματα με αυτόν τον γρήγορο τρόπο και να ενθουσιάζεται, μαζεύει ενέργεια τώρα όλη αυτή η κατάσταση που ζει στο μυαλό του ή στο μυαλό της, μαζεύει αυτή την ενέργεια για να δούμε. Ναι, γιατί όμως, γιατί με τον ερημίτη έκανε τη βαθιά ενδοσκόπηση και κατάλαβε αυτό που θέλει πραγματικά στη ζωή του ή στη ζωή της. Ήταν πολύ πνευματικό λέει και κατάλαβε ότι καθοδηγήθηκε με έναν τρόπο, δεν ξέρω ποιον, γιατί κάθε περίπτωση μπορεί να είναι διαφορετική εδώ, αποσύρθηκε ο εγκέφαλος του, ανακάλυψε το αστέρι ότι είσαι εσύ, έκανε την ανακάλυψη και έψαξε, βρήκε την ψυχή του, στην ψυχή του βαθιά μέσα αυτός ο άνθρωπος, τελικά εσύ είσαι αυτό που θέλει και θέλει να το διεκδικήσει και βλέπει και τους εχθρούς. Δηλαδή αν θυμάσαι, εσύ μας έλεγες εδώ ότι θέλεις τη δικαίωση να φανερωθούν οι εχθροί. Άρα του φανερώνονται αυτού του ανθρώπου οι εχθροί και δεν είναι ένας, είναι παραπάνω από ένας. Και έτσι έρχεται και κλείνει εδώ ο κόσμος, που θα τη βάλω αυτή την κάρτα από κάτω, θα με συγχωρέσει, αλλά επειδή έχει λίγο έτσι γυμνό, μήπως μας το κατεβάσουν το βίντεο. Τέλος πάντων με την κάρτα του κόσμου έρχεται και κλείνει όλη αυτή η ιστορία με τον καλύτερο τρόπο, δηλαδή ο κόσμος είναι μια κάρτα που μας μιλάει για κλείσιμο κύκλων. Βλέπεις, έχει... τώρα δεν το βλέπεις γιατί... Τέλος πάντων είναι μια κάρτα η οποία κάτι πρέπει να εκπληρωθεί εδώ, κάτι πρέπει να δοθεί. Εσύ έχεις παλέψει, μην το ξεχνάς αυτό, και άρα το σύμπαν πρέπει κάτι να σου δώσει για τη μάχη που έχεις κάνει με την καλή έννοια. Και εσύ λες, νιώθω τώρα πιο γεμάτη, πιο γεμάτος, δηλαδή έλαβες και εσύ γνώση πριν από αυτόν ή από αυτήν. Άρα εσείς λέτε ότι εγώ ξέρω ότι ανήκουμε ο ένας στον άλλον. Αυτό έπρεπε να το καταλάβει και το άλλο άτομο, μάλιστα. Ναι, δες τώρα εδώ, βλέπεις πόσο συγκλονιστικά είναι τα χαρτιά σου, μεγάλη αίρια εδώ, μεγάλη αίρια εδώ. Δηλαδή αυτό που του έδινε σημάδια αυτού του ανθρώπου τι έπρεπε να κάνει και δεν τα βλέπε, τώρα λέει τα βλέπω. Εσένα που σου έδινε σημάδια ότι κάτι δεν πήγαινε καλά, δεν τα βλέπεις, τώρα τα βλέπεις. Ανέβηκε πολύ η θηλυκή πλευρά. Η θηλυκή πλευρά του κοριτσιού ανέβηκε πάρα πολύ, ανέβηκε η πνευματικότητά σας. Βλέπεις και ο Ιεροφάντης και η Μεγάλη Ιερέα έχουν κλειδιά στα χέρια τους. Ο Ιεροφάντης πάνω στο κεφάλι του. Η Μεγάλη Ιερέα τα έχει στα χέρια της, γιατί λέει ότι για να είστε μαζί με αυτόν τον άνθρωπο πρέπει να παλέψεις μέσα από τον εκκλησιαστικό χώρο, να προστατευτείς. Προφανώς εδώ οι μάχες ήταν λίγο περίεργες όπως βλέπω, θυσιάστηκες γι' αυτό. Το κρεμασμένος είναι το δέντρο της ζωής μου, το κάρμα μου, και αποφασίζεις ή θα παλέψω ή όχι, αυτή είναι η δική σου δικαιοδοσία. Και η Μεγάλη Ιερέα, μας λέει με τον ήλιο αυτό που επιθυμούμε να τα ξεκαθαρίσουμε όλα, να ξεκαθαρίσουν, και βγαίνει πολύ έντονα και ο ήλιος αυτό το διάστημα σαν κάρτα. Άρα λοιπόν ήρθε η στιγμή να τα δείτε και οι δυο σας από καθαρή θετική πλευρά.
Και οι δυο σας θα νιώσετε, λέει, απόλυτη χαρά, ευτυχία και θα δείτε την επιτυχία της ζωής σας, αυτό που θα επιτύχετε θα σας φέρει μεγάλη ζωτικότητα. Πάλι θα σου μιλήσω για την ενέργεια που ότι ανεβαίνει πάρα πολύ. Θετικά αποτελέσματα λοιπόν σε όλη αυτή την κατάσταση, σε όλη αυτή τη μάχη που δίνετε, με αισιοδοξία και εμπιστοσύνη, το τονίζω, εμπιστοσύνη πάνω απ' όλα, γιατί θα υποθούν αλήθειες. Και να τα 9 πεντάκτηνα, 9 πεντάκτηνα εδώ, 9 πεντάκτηνα εδώ, ωραία. Τι μας λένε στο παρελθόν, στο παρελθόν μας είπες ότι ό,τι και να έκανες πήγαινε χαμένο, δηλαδή ό,τι και αν μάθαινες αυτόν τον άνθρωπο πήγαινε στα χαμένα, δεν προσπαθούσες να εκπαιδεύσεις αυτόν τον άνθρωπο ότι χάνει τον κόσμο του, χάνει τον ανθρωπισμό του, οτιδήποτε. Τώρα λοιπόν ήρθε η ώρα αυτή η πριγκίπισσα, θα την πω εγώ, να χαμογελάσει, γιατί από την εκπαίδευσή της βλέπεις τώρα ότι θα πάρει τους καρπούς. Αυτό που λέγαμε λίγο πριν, ότι ήρθε η ώρα, ενώ τώρα εδώ πέρα αυτά μαρενότανε και χαλούσανε, δηλαδή ότι προσπαθούσε να χτίσει, έπεφτε, τώρα ζωντάνεψαν όλα αυτά, δηλαδή η χαρά της είναι απερίγραπτη, γι' αυτή αναπτύσσει μεγάλη αισιοδοξία, είπαμε, γιατί ήρθε η ώρα να πάρει αυτό τον κόπο. Και επίσης αυτό που μου αρέσει είναι ότι με έναν τρόπο ξαναπαίρνετε δείχνετε εμπιστοσύνη στον εαυτό σας, αυτοπεποίθηση, πολύ σημαντικό, αυξάνεται η αυτοπεποίθησή σας και έρχεται αυτό το άτομο να σας ελευθερώσει και να σταματήσετε να έχετε την νοοτροπία θύματος και να λειτουργείτε σαν θύμα. Αυτή η κάρτα, δες λίγο τι διαφορές έχουν. Δες πως ήσουνα και δες πως είσαι τώρα. Και όλο αυτό είναι το λάθος σου βέβαια, ότι εξαρτώσουν από μία σκέψη ενός ανθρώπου, αλλά όταν εκπαιδεύτηκες και πήρες την κατάσταση στα χέρια σου, είδες ότι τελικά ναι μεν αυτός βοηθούσε σε εισαγωγικά η ψυχολογία, γιατί όντως παίζει ρόλο αν είμαστε καλά ψυχολογικά στην αγάπη κτλ. Ναι μεν βοηθούσε αυτό το άτομο, αλλά στην ουσία λέει εδώ ότι εσύ έκανες όλη τη δουλειά. Εσύ εκπαιδεύτηκες. Και για να δούμε πού κλείνει αυτή η ιστορία, στις ευχές. Γύρνα πίσω τα βίντεο και δες και στις κάρτες, λέω. Και στο βίντεο και στα live βγαίνει συνέχεια η κάρτα των ευχών, τα 9 κύπελα. Δεν βγαίνει τυχαία, δεν βγαίνει καθόλου τυχαία. Έχουμε παλέψει το 25 πάρα πολύ για αυτές τις ευχές, που αυτό όμως η μάχη που δώσαμε το 25 είχε να κάνει από το 12. Δηλαδή από το 12 και πιο πριν, αλλά τώρα μιλάμε για αυτή την εποχή από το 12, το 19, το 23 κτλ. Τώρα θα αρχίσουν οι ευχές σου να γίνονται πραγματικότητα. Είχες εγκλωβισμό και εσύ και αυτό το άτομο και στα επαγγελματικά και στα ερωτικά. Αυτά τα χρονικά διαστήματα, κάτι γινότανε σε αυτά τα διαστήματα. Δες λίγο αν είσαι μέσα σε αυτά. 12, 19, 23. Έτσι, και το 25 έμαθες, εκπαιδεύτηκες το 25 για να δεις τι είναι όλη αυτή η κατάσταση. Η εκπαίδευσή σου μπορεί να κράτησε από 8 μήνες και πάνω. Για να πάμε να φτάσουμε στα 9 κύπελα, είπαμε, που είναι η κάρτα ευχών. Είναι μια κάρτα η οποία έχει να κάνει με τον Ιχθύ, που φεύγει επιτέλους ο Ποσειδώνας και ο Κρόνος από πάνω τους, και όλοι μας θα αρχίσουμε να νιώθουμε ένα βάρος να φεύγει και να έχουμε πιο αισιοδοξία, γιατί ο Κρόνος, επειδή είναι πολύ αυστηρός, σε έχει συνέχεια με τα ηνία, ξέρεις, να στα τραβάει. Θα μου πεις, αφού πάει στον κρυό. Ναι, πάει στον κρυό. Ο κρυός είναι πιο χαλαρός από τον Ιχθύ, αλλά από εκεί και πέρα, επειδή όταν τον είχαμε εμείς τον Ποσειδώνα, τώρα που τον έχουμε ακόμα, σας πιάνει όλους, σας το έλεγα και χθες στο live. Λοιπόν, δεν τα λέω αστρολογικά, έτσι, μην παρεξηγηθείτε οι αστρολόγοι, και όπως και να έχει, είναι, είπαμε, ενέργεια από τα χαρτιά αυτή. Μπορεί να ταιριάζουν αρκετά πράγματα όταν βγαίνουν, και γι' αυτό συμφωνώ απόλυτα και με την ενέργεια της αστρολογίας, αν είναι δυνατόν, όπως και με τα ταρό. Για μένα έχουν ίδια ενέργεια. Διαφορετικά πράγματα τελείως είναι, αλλά ενεργειακά είναι και τα δύο. Θα σε ευχαριστήσω λοιπόν αφήνοντάς την πολύ όμορφη ενέργεια του ότι θα γίνουν οι ευχές σου πραγματικότητα. Άρα πρόσεχε τι σκέφτεσαι, τι ονειρεύεσαι, μη μου αρχίζεις αυτά, δεν υπάρχουν άντρες, δεν υπάρχουν δουλειές.
Όχι, Παναγία μου, δεν θέλω να τα ακούω αυτά τα πράγματα. Θα σε ευχαριστήσω που είδες το βίντεό μου, θα σε ευχαριστήσω αν κάνεις εγγραφή, αν θέλεις βέβαια. Αν το κάνεις όμως, πάτησε και το κουδουνάκι το κόκκινο στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Επίσης, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο και για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Ευχαριστώ για τα σχόλια, για τις εγγραφές, για τη στήριξη, για τα hype, για τα like, για όλα. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου και εύχομαι να γίνουν πραγματικά οι ευχές σας πραγματικότητα. Όλοι το αξίζουμε, όλοι πολεμάμε για το καλύτερο στη ζωή μας. Σας το εύχομαι μέσα από την καρδιά μου.